Θέλω να σας καλωσορίσω και στην απόψινή βραδιά, αλλά θέλω να καλωσορίσω τα παιδιά από την Κίζικο, από τον Σύλλογο της Νέας Αρτάκης, ένα χειροκρότημα, οι οποίοι πρώτη φορά έρχονται εδώ, καθώς επίσης και να καλωσορίσω και την χορευτική ομάδα από το Κερατσίνι του Πειραιά, όπου και αυτοί είδαν τη δουλειά που γίνεται και από μόνοι τους εζήτησαν να είναι εδώ και μπράβο τους που έκαναν την απόσταση αυτή να είναι εδώ για την απόψινή μας βραδιά. Αν θυμάστε πέρσι, είχαμε ένα ωραίο έτσι, το οποίο ήταν και χιουμοριστικό και συγκινητικό και είχε ένα θεατρικό δρόμενο, το οποίο το θέμα της περσινής εκδήλωσης αφορούσε τον γάμο, τον παραδοσιακό γάμο στη Ρόδο, στον Αρχάγγελο της Ρόδου. Φέτος το θέμα είναι, θα έλεγα, ιδιαιτέρως συγκινητικό και έχει να κάνει με την παρουσία του ελληνισμού στον Πόντο, στην Ανατολική Θράκη, σε όλη αυτή την περιοχή όπου οι Έλληνες επί 2.500 χρόνια βρίσκονται εκεί και παρότι ξεριζώθηκαν, η ρίζα δεν είναι εύκολο να χαθεί. Εγώ νομίζω ότι έκανα τα λιγότερα για την οργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Οι βάσεις δεν μπήκαν σήμερα, οι βάσεις μπήκαν από πριν 3 χρόνια. Φέτος είναι η 3η χρονιά. Και εγώ θα κάνω την ευχή και την προτροπή η εκδήλωση αυτή χρόνο με το χρόνο να καρποφορεί. Και ποια είναι η καρποφορία? Η καρποφορία είναι ετούτη εδώ, που βλέπετε δεξιά της σκηνής, αριστερά για σας. Είναι το φυτόριο, τα νέα παιδιά που θα έρθουν πίσω από μας και θα παραλάβουν τη σκητάλη και θα συνεχίσουν το έργο που προσπαθούμε εμείς να κάνουμε. Το κάνουν αυτοί καλύτερα από μας. Αυτός είναι και ο σκοπός μας, αυτό είναι και το όνειρό μας. Όπως είπα, η εκδήλωση είναι συγκινητική, γιατί θα μας τρέξει σε μέρη που ενδεχομένως κάποιος από εσάς να κατάγεται. Αλλά είναι συγκινητική και για το ότι εκεί υπήρχαν Έλληνες, υπήρχε ελληνική ρίζα. Αλλά στην εκδήλωση αυτή, για να υπάρξει ζωντάνια και να υπάρξει ουσία και να υπάρξει και διασκέδαση, χρειάζεται και η δική σας συμμετοχή. Και επειδή βλέπω εφέτος είμαστε περισσότεροι από πέρσι, και αυτό είναι πολύ ευχάριστο, όταν θα έρθει η ώρα και για τη δική σας σειρά θα έρθετε εδώ που είμαι εγώ και θα χορέψετε. Αν θα μου ερωτήσει κάποιος, πάτερ, εσύ θα χορέψεις, η απάντηση είναι δεν ξέρω, θα δούμε. Να είστε καλά, σας καλωσορίζω, εύχομαι καλή διασκέδαση. Θυμήθηκες του καλού καιρού. Μήπως είδες και κανένα όνειρο? Έχω πολλές εικόνες στο μυαλό μου, αλλά θα ήθελα να τις πω με το τραγούδι. Θα τις πεις.
Είμαστε όλοι μαζί. Δεν σχεδονάζει πολλά. Τώρα το φέρνω εγώ πάνω να φέρνω τις τρίγες. Τι όνομα θα δώσετε στο πλοίο σας? Αργό! Ναι, τότε! Και γιατί του δώσετε το όνομα αυτό? Το μάθαμε στο σχολείο. Αυτό το οποίο ταξίδεψε ο άνθρωπος. Για να πάει την ταξίδα και να φέρει το Σαββατοκύριακο. Βλέπω, ξέρετε πολλά πράγματα, παιδιά. Εγώ θα σας πω κάτι πράγματα, τα οποία εσείς δεν τα ξέρετε. Καταγόνεται από ένα μέρος μόνο του Νορτή. Εκεί είχε ένα ακροτήριο. Το λέγανε Γιασούν Μουνού. Τι σημαίνει ακροτήριο του Ιάσου. Γιατί ο Τρίλος λέει, όταν ο Ιάσουνας πήγαινε στην Κορκούδα, πήγαινε εκεί και ξεκουραζότανε, πήγαινε εκεί καθόταν να ξεκουραστεί και έκανε θυσία στο Θεό που Σιδώνει. Η μητέρα μου έλεγε, όταν ήταν μικρή, εκεί ήταν και ένα εξοπλίσιο Άγιος Νικόλαος. Η μητέρα μου έλεγε, όταν ήταν μικρή, πήγαινε συχνά στο μέρος αυτό, που είχε πολλά αρχαία μάρμαρα και έπαιζε εκεί, όπως εσείς καλή ώρα, παιδιά μου. Wow, θα πρέπει να περνούσε τέλεια. Πες μας κι άλλα για την Ορτογιαγιά. Λοιπόν, ήταν μια μεγάλη χώρα. Είχε τρεις εκκλησιές. Τον Άγιο Νικόλαο, τον Άγιο Γιώργη και την Παπαδία. Θυσμένοι πάνω στη τάξη. Τούτους δεν είχε. Αραιά και πού. Κατέβαιναν τον κύριο Κουτιά για να κάνουν τις αγορές τους. Είχε μια μεγάλη αγορά, όλοι με τα μαγαζιά τους, την τέχνη τους. Οι νοικοκυρές και οι νοικοκύριδες κατέβαιναν από τις γύρω συνοικίες, από το τσαμπρού και τα καρακιόλια, για να κάνουν τα ψώνια τους. Ο πατέρας μου κατέβαινε στο σφαγείο, έκοφτε ένα τουφρί, το μισό το φόρτωνε στο καμάλι και κατευθείαν για το σπίτι. Τέτοια ζωή είχανε. Ναι, και τα καλοκαίρια έπαιρνε όλη την οικογένεια, κατέβαινε στον τάβας, στο λιβάδι της Ορτούς, μεταξύ τα σπιτάκια και εκεί παρατέλησε. Τι ωραίο ζωή σαν παραμύθι! Μόνο που όλα τα παραμύθια έχουν και το θεριό τους. Το θεριό εδώ είναι η φωτιά. Μεγάλη πυρκαγιά ξέσπασε. Στο τάβαση, μεγάλη πυρκαγιά ξέσπασε και χάθηκε το λιβάδι της Ορτούς. Όλα τα παλικάρια πέσανε τη σώσουν. Τίποτα όμως. Στάχτηκε από καΐδια μήνανε. Μέχρι και τραγούδι έγινε. Εκάηκε το τάβαση και μείναν τα κουβάρια και πέσανε να τη σώσουν. Τον στα παλικάρια. Έτσι είναι οι άνθρωποι, παιδιά μου. Εκφράζουν τα συναισθήματά τους με τραγούδια. Spite che va con me, yar, yar.
κλαίνε γιαράμα. Βάει κάιν και μανιέν τόρτου στο παρακάρ, εκεί άλλον δεν κερβαίνεν μάνακος ατκάρ. Δεν κερμένεν μάνακος ατκάρ, βαεκά εγγερμανίεν τόρκους στο παρακάρ, εκεί άλλον δεν κερμένεν μάνακος ατκάρ.
άνω ξεάσει τρίγωνα η κορώνα. Τα ξυλάτσες άνω ξεάσει τρίγωνα η κορώνα. Άπρασατσε τον μη ξεάσει τρίγωνα η κορώνα. Άπρασατσε τον μη ξεάσει τρίγωνα η κορώνα. Στα κλαριά, στην κορυφή, να κάτι καλάθια με κεράσια. Όλη η γειτονιά έτρωγε. Έγινες και τούτο. Όταν έφτασαν, παιδιά μου, οι μαύρες μέρες του ξεριζωμού. Είναι ξεριζωμανίδια. Ξεριζωμός είναι πως ένα λουλούδι έχει τις ρίζες του και με αγαλόνια να πείσετε στο τόπο του για να βλέπει τον ήλιο, τον άνεμο, έτσι. Και όταν πιάσει και του βγάλεις τη ρίζα, τι γίνεται? Κόβεις τη ζωή και το βάζεις σε μαρασμό. Λοιπόν, έτσι είναι και οι άνθρωποι, παιδιά. Όταν τους βγάζεις βία από τα σπίτια τους. Οι τσέτες, λοιπόν, άγριοι πολεμιστές, έκαιγαν ελληνικά χωριά. Σκότωναν τους άντρες. Έδιωχναν τα γυναικόπαιδα. Κάποια στιγμή έφτασε και στο χωριό του πατέρα μου. Η οικογένεια του πατέρα μου και δεκάδες άλλες οικογένειες έτρεξαν να φύγουν να σωθούν, αφήνοντας πίσω τα σπίτια τους, τα ζωντανά τους και όλο το βιός που είχαν. Ο πατέρας μου υπήρχε την κερασιά. Έτρεξε στο σπίτι, πήρε όσο αλάτι είχε από το σπίτι, το έριξε στις ρίζες να το ξεράνει για να μην πέσει στα χέρια του εχθρού ζωντανό. Όταν απομακρύνθηκαν, κοιτάζοντας πίσω, βλέποντας τα μέρη που άφησαν, ο πατέρας μου άρχισε, θυμήθηκε την κερασιά, άρχισε να κλαίει με λυγμούς. Κοιτώντας από το κάρο, έτρεξε προς το σπίτι για να του σώσει την κερασιά. Λοιπόν, μάτια του φώναζαν οι δικοί του να γυρίσει πίσω γιατί κινδύνευε. Όμως πήγε, έριξε νερό, την πότισε με πολύ αγάπη για τη ζωή. Φεύγοντας από εκεί, μην ξέροντας τι θα συναντήσουν,
Φεύγοντας από εκεί, μη ξέροντας τι να συναντήσουν, πολύ δύσκολα τα πρώτα χρόνια. Όμως ο Έλληνας έχει μάθει να κάνει το πόνο του τραγούδι, να μην το βάζει κάτω, να χαίρεται τη ζωή, να τραγουδά τον καημό του έρωτα και της αγάπης. Στα 10
βρίστε και Παναγιά, ρίχνω την πρώτη καμακιά, έλα βρίστε και Παναγιά. Και πιανώ τρεις κοπέλες όμορφες σαν περιστερές, και πιανώ τρεις κοπέλες όμορφες σαν περιστερές. Η μια ήταν απ' το Γαλάτα, βάστα το νου της δυνατά. Η μια ήταν απ' το Γαλάτα, βάστα το νου της δυνατά. Και η αλλιά τον χώρι του Χατζηγιάννακη κόρη, και η αλλιά τον χώρι του Χατζηγιάννακη κόρη.
Όλα τα παιδάκια εκείνη τη μέρα στο χωριό του παππού, την πάνω τι μεσημβρίες, έγιναν και έλεγαν τα κάλατα. Εγώ πάντως θα θυμάμαι τα κάλατα. Κι εγώ. Άντε πάμε να τα πούμε. Και ήρθε να έρχεται απ' τη μαύρη θάλασσα, θάλασσα να πέρασε, έκατσε και λάλησε, μορταλίδικο κυράσε, παέπνοσο και λάρι, φέραπλα σαρακοστιά και σκήνια πεντηκοστά, για να δέσουμε το μάρτι και το τσίλι μπουρδάκι, κι αν δεν έχετε άγκο, παίρνουμε τη γλωσσαριά, να γεννάει, να γλωσσάει και να σέρνει τα πουλιά. Παιδιά μου, μου θυμήσατε τον πατέρα μου και τον άντρα μου. Λεβεντάνθρωπος με τα αστεία του και τα καλαμπούρια του. Τι γλέντια κάναμε! Δημήτρο πενεμένη, Δημήτρο ξακουστή. Δημήτρο πενεμένη, Δημήτρο ξακουστή. Δημήτρο πενεμένη, Δημήτρο ξακουστή, πρώτα ραπονιασμένη στο νιά στον Κωνσταντή, πρώτα ραπονιασμένη στο νιά στον Κωνσταντή. Κωνσταντή δεν θέλει που είναι παιδί φτωχό, θέλει το Παναγιώτη το γραμματικό, θέλει το Παναγιώτη το γραμματικό. Σε κάνει ραδιωτικό μπαμπά, μάνα μου θα σε κάνει ραδιωτικό μπαμπά. Πάρε με Παναγιώτη από χωτό σοκάλ, πάρε με Παναγιώτη σοκάλ, μάνα μου θα σε κάνει μες στο ραβδαμπακάρ, μάνα μου θα σε κάνει μες στο ραβδαμπακάρ. Τι να σου πω Δημήτρο, τ' αρέσω το ντοκάς, τι να σου πω Δημήτρο, τ' αρέσω το ντοκάς, δεν θέλω εγώ να γίνω μες του
χίλιες να σε δω πυρμπύλο μαυρώματα μου. Μέσα σε 2.000, μέσα σε 2.000 πυρμπύλο μαυρώματα μου σημάρανε στα νιάτα μου. Γνωρίζω το κορμάκι σου πυρμπύλο μαυρώματα μου. Ουχή τις νοστιμάδες, ουχή τις νοστιμάδες, πυρμπύλο μαυρώματα μου σημάρανε στα νιάτα μου.
Εξής, 4 μάτια, 2 καρδιές, παραδοσιακό τραγουδιατάκης, το μελαχρινό μου πρόσωπο, η Γεωργίτσα, για Τζιλαριανή και σκέτσο πεταχτό. Τα ειδόνια
σου μοιάζει, καμία δεν σου μοιάζει με λακρινούλα μου, καμία δεν σου μοιάζει με λακρινούλα μου. Στη χάρη και στην ομορφιά, στη χάρη και στην ομορφιά, στη χάρη και στην ομορφιά, δεν σε ζυγώνει άλλη. Σαν κάνεις ναζί, καμία δεν σου μοιάζει, καμία δεν σου μοιάζει με λακρινούλα μου, καμία δεν σου μοιάζει με λακρινούλα μου.
σκετσώσω τους μου μια ματιά να μου γιατρέψεις φως μου την καρδιά. Έλα μαγικό σκετσώσω τους μου μια ματιά να μου γιατρέψεις φως μου την καρδιά. Να μην πυκνωδιέζεις στην αυλή, να
τσαγαλάνι. Aman aman dile
τα κλειδιά. Φέρει Πασχάκια αμάν αμάν, φέρει Πασχάκι με τα κλειδιά. Φέρει Πασχάκι με τα κλειδιά, να ξυπνήσω του συντόκι. Να ξυπνήσω κι αμάν αμάν, να ξυπνήσω του συντόκι. Να ξυπνήσω του συντόκι, να πάρω τα χορδιά μου. Η δύναμη από τον πόνο και την καταστροφή, εσείς να επιλέγετε τη δημιουργία. Η ζωή δεν είναι μόνο να τη ζήσετε, αλλά να τη διαπίσετε. Εσείς, παιδιά μου, έχετε το κλειδί στα χέρια σας για ένα καλύτερο κόσμο. Κοπέλες που δούλεψαν αυτές τις ημέρες, και δεν είναι μόνο αυτές τις ημέρες, αλλά δουλεύουν όλο το χειμώνα, 2 φορές την εβδομάδα, αφήνουν τις δουλειές τους, τα σπίτια τους, τις οικογένειές τους και είναι εκεί προσιλωμένες στο στόχο της παράδοσης, της δημιουργίας και της συνέχειας και της μεταλαμπάδευσης αυτού το οποίο παραλάβαμε από τους γονείς μας και από τους παππούδες μας στους νεότερους. Αξίζει ένα ιδιαίτερο χειροκρότημα η κυρία Χρυσούλα και την παρακαλώ να έρθει εδώ. Τι συμβαίνει? Ένα ιδιαίτερο χειροκρότημα. Ξέρετε γιατί? Αυτά τα οποία είπε τα έμαθε σε μία εβδομάδα. Βέβαια από πέρσι, θυμάστε την περσινή εκδήλωση, ήταν η Συμπεθέρα τότε που έκανε το προξενιό και της είχε βγει ένα όνομα, το όνομα της Βασιλιάδου, της Μακαρίτισσας, της ηθοποιού.
Πώς? Σαφώνοταρά. Σαφώνοταρά είναι τα μεγάλη σε ηλικία. Δεν είσαι το ίδιο. Δεν έχει σημασία, μια φορά και εκεί πλησιάζω. Πέρσι παραλίγο την παντρέψουμε, φέτος δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα δούμε. Δεν λες όχι. Γιατί να πω. Προσέχτε όμως, εδώ που πατάμε, πρέπει να το ξέρουν και άνθρωποι που δεν είναι από εδώ. Εδώ αυτά τα οποία βρισκόμαστε, αυτή η πίστα, τι πούμε έτσι, αυτό το θεατράκι, όλο αυτό το σκηνικό, το υπέροχο το οποίο βλέπετε πίσω και το οποίο κανένας δεν θα μπορούσε να το σκεφτεί, να το φτιάξει, το είχε φανταστεί ο Μακαρίτης, ο άντρας της, ο κύριος Σπύρος, ο Φώτης, μαζί με μια ομάδα ανθρώπων. Δεν θυμάμαι να τους πω και αν αρχίσω να λέω κάποιους φοβάμαι να μην αδικήσω κάποιους άλλους ξεχνώντας τους. Εγώ θα αρχίσω από τον κύριο Σπύρο, το Φώτη, γιατί ήταν αυτός ο οποίος έβαλε το θεμέλιο λίθο και την ιδέα αυτού εδώ του χώρου, ο οποίος βέβαια βρίσκεται αλλού, δεν βρίσκεται μαζί μας, αλλά από εκεί που βρίσκεται να είστε σίγουροι ότι θα χαίρετε και θα αγάλετε και θα σε παρακολουθεί. Και είπε όταν έφτιαχνε την πίστα, το είπε και πέρα στους έφυγε, και του λέω ποιος θα έρθει εδώ τα παιδιά σου, μην τα γόνια σου να χορέψουν και να παίξουν θέατρο. Και πού το ξέρω εγώ, μου λέει μπορεί να έρθεις πρώτη και να χορέψεις και να παίξεις και θέατρο. Να που βγήκε αληθινός. Πρώτη ήμουν εγώ. Γιατί, δεν λέγατε 6 νούμερα του λότου τουλάχιστον. Τι να πει. 6 νούμερα του λότου, μιας και αυτό που είπε βγήκε. Να πάρω 6 νούμερα. Κερδίζαμε το λότο, να ήσουν και μια πλούσια χείρα και να ήσουν η πιο... Να ήσουν η πρώτη υπαριθμόν ένα υποψήφια νύφη. Και τώρα δεν είμαι. Λοιπόν, όσοι πιστοί προσέλθετε. Παραπάτε. Εγώ έχω βρεθεί από εδώ θα βρεθεί ένας άνθρωπος. Τέλος πάντων, ότι σήμερα, αύριο, μετά από 5 μέρες να μου... 5 μέρες κιόλας. Να προλάβουμε το 15 Αύγουστο τη νηστεία. Όχι μετά, πριν, άμα είναι να γίνει τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι το κλου της βραδιάς, το κλείσιμο. Να είστε καλά. Τώρα αρχίζει η διασκέδαση, μπράβο σε όλους, στα παιδιά που ήρθαν από την Αρτάκη. Τους ευχαριστούμε πολύ. Στα παιδιά που ήρθαν από την Αθήνα, από το Κερατσίνι. Τους ευχαριστούμε πολύ. Σε όλους όσους δούλεψαν, κουράστηκαν. Και ξέρετε, όταν έρχεται η κούραση, έρχεται και άλλα πράγματα. Και μια φορά νεύρα, οι διαμάχες, όλα αυτά τα βάζουμε στην άκρη και προχωράμε μπροστά. Και μπράβο και στον Νίκο, τον δάσκαλο, ο οποίος είναι, ας το πούμε, και αυτός η ψυχή εδώ της ομάδας, των κοριτσιών. Και βέβαια η ομάδα είναι ανοιχτή, δεν είναι συγκεκριμένος αριθμός. Δεχόμαστε τους πάντες, βέβαια εγώ δεν χορεύω, αλλά κάνω άλλα πράγματα. Να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου και εσάς προσωπικά, τον κύριο Νίκο, την κυρία Ιωάννα και όλο για αυτόν τον κόσμο που παρευρεθήκανε και μας συμπαρασταθήκανε. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη εάν έκανα και κανένα λάθος. Συγχωρεμένη. Είμαι 10 χρονών. Πόσο είσαι, πες το τώρα ενώπιον όλων. 69 χρονών παρά 70. Άξια. Σε λίγο θα γίνει και η κλήρωση, θα αρχίσει ο χορός και σε λίγο θα σας πούμε και για την κλήρωση. Εγώ πρέπει να ευχαριστήσω βέβαια και τον Παπαργύρη, γιατί μέσα σε όλες τις γιορτές βρήκε χρόνο να κάνουμε τα τραγούδια, να τα ηχογραφήσουμε τα τραγούδια, να τα μάθει. Εδώ με τον ηχολήπτη μας, τον κύριο Μάριο, τον Σούπερ Μάριο, που τον έχω 2 εβδομάδες εδώ, στήσε, ξεστήσε. Κάνε ηχογραφήσεις, κάνε το ένα, κάνε το άλλο. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ δουλειά, αλλά νομίζω ότι άξιζε το κόπο. Και πάλι σας ευχαριστώ. Εγώ θέλω να πω ένα ευχαριστώ στην κυρία Χρυσούλα και σε όλα τα παιδάκια που συμμετείχαν στο θεατρικό και στα χορευτικά. Πιστεύω να μην ήμουν πολύ αυστηρή δασκάλα, με μάλλον η κυρία Χρυσούλα, αλλά άξιζε τον κόπο. Και του χρόνου, σε βλέπω πρωθυπουργό. Καλή διασκέδαση.
πουλί περιπλανόμενο, μες στη ξενιτιά, μες στη μοναξιά, που δεν την αντέχω άλλο πια, γιατί νοσταλγώ, γιατί λαχταρώ την αγάπη μου και το χωριό. Δίχως συντροφιά, δίχως αγκαλιά, δίχως τα γλυκά μου τα φιλιά. Μαζί του να καλάρω, να πάω να βγω στην Παρό.